Η Αθήνα εκτός των άλλων είναι μια καταπληκτική πόλη και για ποδήλατο. Σήμερα, ξεκινώντας από την Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων, όπου στεγάζεται και το Βιομηχανικό Μουσείο της Αθήνας, θα περιπλανηθούμε σε γειτονιές που η κίνηση είναι ακόμα χαμηλή, χαμηλές οι ταχύτητες, τα σπίτια χαμηλά, με πεζοδρόμια που ακόμα φύονται ακακίες, μουριές και σπεριδοειδή και κήποι με μποκαμβίλιες και κλιματαριές. Αφήνοντας πίσω μας την Τεχνόπολη, καθηφορίζουμε την Περσεφόνης προς την Κωνσταντινούπολεως, περνώντας μπροστά από τα παραδοσιακά καφέ του Γκαζιού. Στο τέλος του δρόμου κάνουμε δεξιά στην Κωνσταντινούπολεως. Βρισκόμαστε παράλληλα στις γραμμές του τρένου και αν είμαστε τυχεροί, μπορεί να περάσει και το τρένο εκείνη την ώρα, κάτι που πάντα δίνει μια ρομαντική νότα. Κάνουμε αμέσως δεξιά στη Βουτάδων και συνεχίζουμε με ένα μικρό ζιγζάγ για να ποδηλατήσουμε σε όλη την περιοχή. Στρίβουμε αριστερά στην Ιάκχου, πάλι αριστερά στην Εθμοελπιδών και καταλήγουμε για μια ακόμη φορά στην Κωνσταντινούπολεως. Στο μεταξύ, μπορούμε να έχουμε ήδη στα μπάρι το μπαράκι ή το εστιατόριο, στο οποίο θα επιστρέψουμε μετά τη βόλτα. Κάνουμε δεξιά και συνεχίζουμε με μεγάλη προσοχή στην Ιερά Οδό. Ένα δρόμο μεγάλης ιστορικής σημασίας, καθώς είναι ο αρχαιότερος δρόμος της Ελλάδας, με τίποτα να μην θυμίζει σήμερα την παλιά του Έγλη δυστυχώς. Αποτελούσε επί 2.500 χρόνια τον μοναδικό δρόμο που συνέδεε την Αθήνα με τη Βόρεια Ελλάδα και την Πελοπόννησο. Ασφαλτοστρώθηκε για πρώτη φορά το 1927 και έκτοτε έχει σχεδόν την ίδια εικόνα, μη σας πω και την ίδια άσφαλτο. Βρισκόμαστε σε ένα κομβικό σημείο τόσο του αστικού ιστού όσο και της ιστορίας, στην Ιερά Οδό. Εδώ όπου περνούσε η πομπή των Παναθηναίων προς την Ελευσίνα. Αφού περάσαμε με προσοχή το δρόμο, μπαίνουμε στη Μεγάλου Αλεξάνδρου και βρισκόμαστε πια στην καρδιά του μεταξουργείου. Συνεχίζουμε ως την Ιάσονος, όπου κάνουμε δεξιά, ώσπου να βρούμε την Λεωνίδου. Συνεχίζουμε τη Λεωνίδου ως την πανέμορφη πλατεία Αυδή. Η ονομασία της πλατείας δόθηκε μόλις το 2003, στη μνήμη του Λέοντος Αυδή, βουλευτή του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος και επικεφαλής της Δημοτικής Παράταξης Αγωνιστική Συνεργασία για την Αθήνα. Κάναμε μία μικρή στάση στην πλατεία Αυδή για να πιούμε καφέ, αλλά για να επισκεφθούμε και τη Δημοτική Πινακοθήκη, που είναι ένα έργο του Δανού αρχιτέκτονα Χάνσεν. Λειτουργήσε αρχικά σαν εργοστάσιο μεταξιού, πρέπει να ξέρει κανείς. Επόμενη στάση μας, η πλατεία Κουμουνδούρου. Και για να φτάσουμε ως εκεί, κάνουμε μια ακόμη μικρή βόλτα στο μεταξουργείο. Συνεχίζοντας τη Λεωνίδου, κάνουμε αριστερά στη Μαραθώνος και αριστερά αμέσως στην Αγισιλάου ως την Κολοκυνθούς. Περιμένουμε στο φανάρι για να περάσουμε απέναντι στην πλατεία Κουμουνδούρου. Πρόκειται για μια πανέμορφη πλατεία, γνωστή ως πλατεία Κουμουνδούρου, επειδή εκεί ήταν η κατοικία του Πρωθυπουργού Αλέξανδρου Κουμουνδούρου. Φυτεύτηκε για πρώτη φορά το 1866 και απέκτησε συντριβάνι το 1870. Το 1907 αναμορφώθηκε από τον τότε δήμαρχο Σπυρίδωνα Μερκούρη. Είμαστε σε μια πλατεία που αρχικά λεγόταν Πλατεία Λουδοβίκου. Δεν είναι στη Βαβαρία, είναι στην Αθήνα. Όμως, είχε ονομαστεί προς τιμήν του πατέρα, του πρώτου μας βασιλιά του Όθωνα. Σήμερα όλοι την ξέρουμε σαν πλατεία Κουμουνδούρου, αλλά το επίσημο όνομά της είναι πλατεία Ελευθερίας. Συνεχίζουμε αριστερά στην Ευρυπίδου, ως το ύψος της Αριστοφάνους και μπαίνουμε πια στο Ψηρή. Τα μικρά στενά και οι πεζόδρομοι του Ψηρή μας επιτρέπουν να κινούμαστε καμιά φορά και ανάποδα. Μην το πείτε όμως παρά έξω, πολύ προσεκτικά και δίνοντας πάντα απόλυτη προτεραιότητα στους πεζούς. Από την Ναυάρχου Αποστόλη βγαίνουμε στην Ύβης και για λίγο στην Ερμού, όπου κάνουμε αριστερά στην Οδό Πιτάκη. Ο λόγος είναι για να απολαύσουμε άλλον έναν όμορφο δρόμο της Αθήνας, τον δρόμο με τα 150 πολύχρωμα φωτιστικά. Κάνουμε δεξιά στην Καραϊσκάκη και φτάνουμε ως την πλατεία Ψηρή. Το κεντρικό κτίριο της πλατείας είναι η έδρα της πρώτης δημοτικής κοινότητας της Αθήνας. Ακολουθούμε την οδό Διπλάρη και κάνουμε δεξιά στην Αγίου Δημητρίου. Στην οδό Μελανθίου φτάνουμε στο πιο ποδηλατικό στενό της Αθήνας. Εκεί ήταν τα γραφεία της πρώτης εταιρείας courier με ποδήλατα στην Ελλάδα, τον Bondex, και του πρώτου ποδηλατικού καφέ, του Handlebar, που δημιούργησε ένας Ουαλός από το Λονδίνο. Ακριβώς δίπλα είναι και το ποδηλατάδικο VCA.
Είναι ο δρόμος των φιξάδων της Αθήνας και τα τατουάζ και το μουστάκι για τους κυρίους κρίνονται απολύτως επιθυμητά. Σε κάθε περίπτωση, με ένα ποδήλατο, στη Μελανθίου θα αισθανθείτε σαν στο σπίτι σας. Κάνουμε δεξιά στην Παλάδος και εκεί, στο νούμερο 3, βρίσκεται η γκαλερί Art Gallery. Αξίζει να την επισκεφτείτε και μόνο για την είσοδό της, που είναι χωμένη κάπου ανάμεσα σε χειροποίητα καλάθια και κοφίνια. Μετά την Παλάδος θα πάρουμε τη Μιαούλη. Θα κάνουμε αριστερά στη Θέμιδος και θα βγούμε στην Αθηνάς. Διασχίζουμε προσεκτικά την Αθηνάς και μπαίνουμε στη Βορέου, με την πρόσφατη ανάπλαση του τριγώνου. Συνεχίζουμε ως την Αιώλου, κάνουμε δεξιά και σε λίγο φτάνουμε στην πλατεία Αγίας Ειρήνης. Είναι ώρα για καφέ, ποτό ή φαγητό, ανάλογα με το πότε θα φτάσετε. Και εδώ στην πλατεία της Αγίας Ειρήνης είναι το τέλος αυτής της διαδρομής, που κράτησε περίπου μισή ώρα, ήταν γύρω στα 4,5 χιλιόμετρα, επίπεδη, εύκολη. Μπορείτε να καταλήξετε εδώ για ένα καφέ, αλλά ούτε να το διανοηθείτε να έρθετε με το αυτοκίνητο, γιατί όπως βλέπετε, το παρκάρισμα εδώ απαγορεύεται.